ταινία του Netflix με τίτλο «Σίσου» μας μεταφέρει σε έναν κόσμο γεμάτο δράση, εντάσεις και απίστευτες στιγμές που κόβουν την ανάσα. Είναι μία από εκείνες τις ιστορίες που σε κάνουν να σηκωθείς από τον καναπέ και να πεις «Αυτό δεν το περίμενα». Πάμε να δούμε την πλοκή, τους χαρακτήρες και το βαθύτερο νόημα της ταινίας βήμα-βήμα. Και μην ξεχνάτε, αν σας αρέσει το βίντεο, κάντε εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι για να μην χάνετε τίποτα. Η ταινία μας μεταφέρει σε μια φανταστική αλλά βαθιά ρεαλιστική απεικόνηση της Ευρώπης κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Όχι, δεν πρόκειται για άλλη μια πολεμική ταινία με στρατηγικές και μακροσκελείς διαλόγους. Το Σίσου επικεντρώνεται στην ουσία της επιβίωσης και της ανθρώπινης θέλησης. Βρισκόμαστε στη Φινλανδία, όπου το τοπίο κυριαρχείται από παγωμένα βουνά, άγρια φύση και μία αίσθηση απομόνωσης. Ο πρωταγωνιστής, ένας πρώην στρατιώτης, ζει μόνος του. Ένας άνθρωπος που αποφάσισε να αφήσει πίσω του τη βία, αλλά όπως θα δείτε, η βία δεν τον άφησε ποτέ. Ας μιλήσουμε για τον ήρωά μας. Δεν έχει όνομα, τουλάχιστον όχι στην αρχή. Η σιωπή του όμως είναι πιο εκφραστική από 1000 λέξεις. Όταν τον γνωρίζουμε, τον βλέπουμε να αναζητά χρυσό στη φύση, σαν να κυνηγά ένα τελευταίο όνειρο. Η ζωή του έχει καταρρεύσει, αλλά η αντοχή του είναι απίστευτη. Είναι ένας χαρακτήρας που δεν μιλάει πολύ, αλλά κάθε του κίνηση αποπνέει μία σιγουριά και μία δύναμη που σε μαγνητίζει. Και εδώ ξεκινάει το μεγάλο ερώτημα. Τι μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος όταν δεν έχει τίποτα να χάσει? Και τώρα ερχόμαστε στους κακούς της ταινίας. Ναι, μιλάμε για τους Ναζί, που εδώ παρουσιάζονται όπως ακριβώς τους φαντάζεστε. Αδίστακτοι, σκληροί και, για να το πούμε απλά, άκρος μισητοί. Αυτοί οι άντρες συναντούν τον πρωταγωνιστή μας και φυσικά υποτιμούν τη δύναμή του. Είναι όμως μία από τις μεγαλύτερες τους γκάφες. Η ταινία δείχνει τη δυναμική ανάμεσα σε έναν άνθρωπο που παλεύει για την επιβίωσή του και σε έναν στρατό που βασίζεται στη μαζική εξουσία και τον φόβο. Και τώρα, ας μιλήσουμε για τον τίτλο της ταινίας. Η λέξη «Σίσου» είναι φινλανδική και δεν μεταφράζεται εύκολα. Σημαίνει κάτι ανάμεσα σε αντοχή, θάρρος και αδάμαστη θέληση. Είναι μία έννοια που αντικατοπτρίζει απόλυτα τον χαρακτήρα του πρωταγωνιστή. Όλη η ταινία είναι μία οδή στη δύναμη του ανθρώπινου πνεύματος. Δεν είναι μόνο η σωματική δύναμη, αλλά και η ψυχολογική ανθεκτικότητα που κάνει τη διαφορά. Πάμε τώρα να αναλύσουμε την πλοκή της ταινίας. Η ταινία Σίσου ξεκινάει με μια ατμοσφαιρική εισαγωγή στα απέραντα και άγρια τοπία της Φινλανδίας κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ο πρωταγωνιστής, ο Αατάμι, είναι ένας μοναχικός πρώην στρατιώτης, ο οποίος έχει αποσυρθεί από τη βία και τον πόλεμο. Τον βλέπουμε να αναζητά χρυσό σε μια απομονωμένη περιοχή, μακριά από τον πολιτισμό και την ανθρώπινη επαφή. Μετά από μέρες σκληρής δουλειάς, βρίσκει έναν εντυπωσιακό θησαυρό από χρυσό και ξεκινά το ταξίδι του προς την πόλη για να τον εξαργυρώσει. Καθώς ο Αατάμι διασχίζει την έρημο με το άλογό του και το χρυσό του, συναντά μια ομάδα Ναζί στρατιωτών. Αυτοί βρίσκονται σε αποστολή καμένης γης, καταστρέφοντας χωριά και σκοτώνοντας αμάχους στο πέρασμά τους. Αρχικά, οι Ναζί τον υποτιμούν, θεωρώντας τον έναν ασήμαντο ηλικιωμένο άνδρα. Όμως, όταν ανακαλύπτουν το χρυσό του, αποφασίζουν να τον ληστέψουν. Η πρώτη μάχη είναι γρήγορη και βάναυση. Ο Αατάμι, χωρίς να πει λέξη, χρησιμοποιεί ένα μικρό τσεκούρι για να εξουδετερώσει τους πρώτους στρατιώτες που προσπαθούν να του επιτεθούν. Η σκηνή είναι γεμάτη ένταση και δείχνει την ομότητα αλλά και την αποτελεσματικότητα του πρωταγωνιστή. No, he just refuses to die. How many mines did you bury here? All of them. Οι εναπομείναντες Ναζί, σοκαρισμένοι από την αντίστασή του, ξεκινούν ένα ανελαίητο κυνηγητό. Αυτό που ακολουθεί είναι μια σειρά από συναρπαστικές σκηνές, όπου ο Αατάμι χρησιμοποιεί τη γνώση του για την άγρια φύση και τις στρατιωτικές του δεξιότητες για να ξεφύγει. Σε μια αξέχαστη στιγμή, ο Αατάμι αναγκάζεται να βουτήξει σε έναν ποταμό για να αποφύγει τα πυρά, κρατώντας την αναπνοή του για αρκετά λεπτά. Οι Ναζί τον θεωρούν νεκρό, αλλά εκείνος επιστρέφει αργότερα για να αντεπιτεθεί με ακόμα πιο δραστικό τρόπο. Μία από τις πιο αγωνιώδεις σκηνές είναι όταν ο Αατάμι οδηγεί τους Ναζί σε ένα παλιό ναρκοπαίδιο. Χρησιμοποιεί το άλογό του και την εξυπνάδα του για να τους παραπλανήσει, προκαλώντας χάος στις γραμμές τους.
Οι εκρήξεις είναι καταιγιστικές, με τους Ναζί να εξουδετερώνονται μαζικά από τις ίδιες τις νάρκες που έσπηραν. Σε κάποια στιγμή, ο Αατάμι συλλαμβάνεται από τους Ναζί και βασανίζεται. Η ταινία αποκαλύπτει την απίστευτη αντοχή του, καθώς αντέχει τα βασανιστήρια και περιμένει την κατάλληλη στιγμή για να δραπετεύσει. Με ένα εντυπωσιακό τέχνασμα, χρησιμοποιεί ένα καρφί για να ανοίξει τις χειροπέδες του και εξαπολύει μια επίθεση ενάντια στους δεσμοφυλακές του. Η αποκορύφωση της ταινίας είναι μια μεγαλειώδης σκηνή, όπου ο Αατάμι αντιμετωπίζει τον αρχηγό των Ναζί μέσα σε ένα αεροπλάνο που ετοιμάζεται να απογειωθεί. Η μάχη είναι γεμάτη σασπένς και αδρεναλίνη. Ο Αατάμι χρησιμοποιεί κάθε ίχνος της δύναμής του για να κατατροπώσει τον εχθρό του. Η σκηνή τελειώνει με μια εντυπωσιακή πτώση του αρχηγού από το αεροπλάνο, ενώ ο Αατάμι επιβιώνει και επιστρέφει στη γη με το χρυσό του. Η ταινία κλείνει με τον Αατάμι να φτάνει στην πόλη, κουρασμένος αλλά νικητής. You and you. Πηγαίνει σε μια τράπεζα, αφήνοντας έναν σακίδιο γεμάτο χρυσό και απαιτεί να του αλλάξουν τα νομίσματα. Αυτή η στιγμή δείχνει ότι παρά τις κακουχίες, ο Αατάμι δεν έχασε ποτέ την αποφασιστικότητά του να φτάσει στον στόχο του. Τώρα, ίσως, αναρωτιέστε, είναι αυτή η ταινία για μένα? Αν σας αρέσουν οι ταινίες δράσης με ένταση, δυνατούς χαρακτήρες και ένα βαθύτερο μήνυμα, τότε η απάντηση είναι ναι. Το Σίσου δεν είναι μόνο μια ταινία δράσης. Είναι μια εμπειρία. Σε κάνει να σκεφτείς τι σημαίνει πραγματικά να είσαι ζωντανός, να παλεύεις για κάτι και να μην τα παρατάς ποτέ. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι το Σίσου είναι μια ταινία που αξίζει να δείτε, είναι γεμάτη ένταση, συναίσθημα και στιγμές που θα μείνουν χαραγμένες στο μυαλό σας. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να αφήσετε ένα like και να μοιραστείτε τις σκέψεις σας στα σχόλια. Και όπως πάντα, μείνετε συντονισμένοι για περισσότερες αναλύσεις και προτάσεις ταινιών. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου σήμερα. Παρ' όλα αυτά, εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε στο καμπανάκι δεξιά, έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα μας. Αυτά για τώρα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!